Σήμερα είμαστε εδώ πέρα στο Brawl Stars για να δούμε το account μου, τους brawlers μου, τα skins μου, τα hypercharge και όλα τα πράγματα που έχει μέσα στο Brawl Stars. Πάμε να ξεκινήσουμε από εδώ πέρα. Θα ξεκινήσουμε από την πρώτη πλατφόρμα. Στη στήλη έχουμε το Bandito Shelly, το Squad Buster Shelly και το Sheriff Shelly. Για μένα το καλύτερο είναι αυτό. Έχουμε εδώ πέρα το GR, όλο αυτό εδώ πέρα, το hypercharge την έχω max level 11. Πάμε στην επόμενη φωτογραφία, την Nita. Την έχω 5 power, δεν έχω παίξει πάρα Nita, δείτε και τώρα. Έχω το hypercharge, αλλά δεν τον έχω κάνει αυτά, δεν έχω πάρει τίποτα. Έχουμε το Panda Nita, το Wall Watch Nita, το Gunbear Nita, το Ruisu Nita και το Rainbear Nita. Εντάξει, power εδώ πέρα, δεν την έχω πολύ. Πάμε τώρα στον επόμενο παίκτη, τον Colt. Από τις αγαπημένες μου παίκτες ο Colt, αν και δεν έχω παίξει πολύ. Εδώ πέρα έχουμε το Niko, το Rockstar Colt, το Hudson Colt, το Shark Colt, το Dark Angel Colt. Πέρα, πολύ ωραίο σκηνάκι. Μετά έχουμε το Mecha Colt, πάρα πολύ ωραίο σκηνάκι. Μετά έχουμε το Dragon Mecha Colt και το Astra Colt. Αυτόν τον έχω power 11 max level. Έχω ένα gadget εδώ πέρα, δεν έχω πολύ, παίζω με αυτό εδώ. Και έχω το hypercharge. Όμως στην επόμενο παίκτη τον Bull. Τον Bull τον έχω εδώ πέρα max level, power 11. Συνισμένο, δεν έχω GRs, έχω gadget εδώ πέρα. Έχω και το hypercharge του Bull. Έχω star power. Πάμε εδώ πέρα τώρα στα σκηνάκια του. Έχω το Viking Bull, το Lion Bull και το Nurse Raider Bull. Το Lion Bull μου αρέσει πολύ, δεν έχω πάρα πολλές σκηνές αυτόν εδώ πέρα. Τον έχω σχεδόν Max Tier. Μια φορά πρέπει να το προσπαθήσω να το πάω Max Tier. Εντάξει. Πάμε στον επόμενο παίκτη, Brock. Εδώ πέρα έχω το Frescat Brock, το Boombox Brock, το Hot Road Brock. Ωραία, αυτό εδώ πέρα το Hot Road Brock, είναι ωραίο. Άμα στον επόμενο παίκτη τον Prim. Εδώ πέρα έχω... Δεν τον έχω παίξει πάρα πολύ και αυτόν τον έχω 4 power. Άμα στον Prim. Εδώ πέρα έχω το Dragon, το El Dragon Rosado. Έχω το El Mayodromo και το Vampire. Τον έχω 6 power, δεν έχω κάποια gadget γιατί δεν μπορώ να το κάνω κιόλας. Σύντος εγώ παίζω με το El Dragon. Πάμε στον επόμενο παίκτη τώρα, Barley. Ούτε με αυτόν δεν έχω παίξει πάρα πολύ. Έχω το Golden Barley, το Wizard Barley που το δίνει και frame, το Maple Barley και το Red Wizard Barley. Α, όχι, έχω και ακόμα το Unicorn Night Barley. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ. Τον έχω 6 power, δεν έχω gadget, δεν μπορώ να πάρω. Αυτά στο Barley. Πάμε στον επόμενο παίκτη, Poco. Ωραίος παίκτης. Εδώ πέρα έχω μόνο ένα skin, αυτό εδώ πέρα το Trash Poco, τον έχω 6 power, δεν έχω παίξει πάρα πολύ. Στην αλήθεια. Πάμε πάρει σε επόμενο παίκτη, εδώ πέρα Ρόζα. Ρόζα δεν έχω κανένα skin. Έχω 6 power, έχω παίξει λίγο. Θα μπορούσα να έχω παίξει και πάρα πολύ πολύ, δεν είναι πολύ πολύ παίκτη, εντάξει δεν είναι όλα. Δεν μ' αρέσει, άλλους να τους αρέσει. Πάμε τώρα σε επόμενο. Time to take care of the weeds. Jessie, πάμε να στα super αργό. Έχουμε το Summer Jessie και το Gold Jessie. Εδώ πέρα έχω ένα gadget. Την έχω 8 power. Και έχω και το hypercharge, αλλά δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω να το hypercharge. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη, Dynamite. Καλώς παίξω Dynamite. Έχω αυτό εδώ πέρα το Spicy Mike, μου αρέσει πάρα πολύ σαν skin. Το Dynasty Mike, το Boomer Dynamite, το Romantic Dynamite και το Firecracker Wizard Dynamite και εδώ πέρα το Occultized Dynamite, δύο πολύ πάρα. Τον έχω 11 power, δεν έχω το hypercharge, έχω εδώ πέρα συνήθως αυτό εδώ πέρα παίζω που είναι πολύ καλό. Έχω πάρει power, gadgets, συνήθως gadgets παίζω, στο power. Πάμε τώρα στον επόμενο παίκτη.
Εντάξει, έχω παίξει, τον έχω πάει 500 κύπλα και πάνω, αλλά μου αρέσει. Τον έχω 10 power, έχω το hyper εδώ πέρα, έχω star power, έχω το ένα star power, ναι, και το ένα gadget έχω. Πάμε σε επόμενο από τώρα, 80. Τώρα έχω το 80 classic, τον εγώ δεν έχω ανασυνάκι. Έχω το hypercharge του, δεν τον έχω full power, τον έχω ανεβάσει μόνο μέχρι το 5. Πάμε σε επόμενο από τώρα, Rico. Ωραία σχημάτια. Είναι το Guard Rico, ωραίο σκηνή. Chicken Rico. Αυτό είναι πολύ αστείο skin. Firefly Rico. Δεν ξέρω πώς προφέρεται αυτό. Firefly, ναι, κάτι έτσι πρέπει να προφέρεται. Rico, ωραίο skin από το Battle Pass. Εδώ πέρα Red Jacket Rico, εντάξει, το συνηθισμένο skin έχει. Τον έχω max level, max power, εντάξει. Έχω το hypercharge, με αυτό το gadget μου είναι πάρα πολύ καλό, βοηθάει. Και με αυτό το star power, GR δεν έχω πάρει σε αυτόν. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Daryl. Καλός είναι ο Daryl, μου αρέσει, δεν έχω κάποιο συνάκι. Εδώ πέρα τώρα έχω μόνο το hypercharge. Τώρα έχω 7 power. Μπορώ να πάρω gadget, αλλά τώρα δεν είναι ώρα να πάρουμε gadget. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Penny. Εντάξει, καλή παίκτρια είναι η Penny. Δεν είναι πολύ καλή, αλλά είναι καλή παίκτρια. Έχω το Bunny Penny από σκηνάκια. Το Dark Bunny Penny. Το Moon Carcer Penny, το πιο ωραίο skin της Penny. Και το Robo Penny. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ, σαν παίκτρια όμως καλή είναι. Δεν την έχω δώσει πάρα πολύ, βλέπετε. Έχω το Star Power και τα δύο gadgets, θα συνεχίσουμε αυτό. Και τα δύο gadgets έχω, αλλά θα μου αρέσει πιο πολύ. Εντάξει, την έχω 9 Power. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη, Carl. Δεν έχουμε μόνο αυτό το Hog Reader Carl. Τον έχω 6 Power, δεν έχω εδώ πέρα τέτοια. Εντάξει, αυτό δεν τον έχω παίξει πάρα πολύ σαν παίκτη του Carl. Δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω 197 κύπελα. Πάμε τώρα εδώ πέρα Τζάκι. Ωραία, ωραία παίκτη Τζάκι. Είναι ωραία. Έχω το Constructor Τζάκι και το Cuttlefish Τζάκι. Έχω το Hypercharge, την έχω όμως 5 power, δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Το πέρα Gas. Εντάξει, δεν είναι πολύ καλός ο Gas. Τον έχω παίξει λίγο, έχω μόνο αυτό εδώ πάρω το σκηνάκι, το Boy Scout Gas και τον έχω 1 power, δεν τον έχω ανεβάσει καθόλου, δεν έχω παίξει πάρα πολύ μαζί του. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Αυτός είναι καλός παίκτης. Έχω το Underworld Bow και το Warrior Bow. Τον έχω 10 power, δεν έχω το Hypercharge, έχω GR. Όχι GR, έχω Gadget Star Power. Εντάξει, να σου πούμε αλήθεια, μου αρέσει πιο πολύ το Underworld. Είναι έτσι ωραίος. Και από αυτόν δεν έχω παίξει πάρα πολύ μαζί του, αλλά είναι καλός παίκτης. Πάμε σε επόμενο. Ems. Εδώ πέρα έχω το μία Year Ems. Εδώ πέρα DGMs. Και το Demon Ems. Πιο πολύ το Demon Ems μου αρέσει. Την έχω 8 power. Δεν έχω αγοράσει κάποιο gadget GR. Δεν μου αρέσουν πολύ αυτήν τις Ems, τα gadget και τα GR. Δεν είναι ωραία τα gadgets τουλάχιστον. Πάμε σε επόμενο παίκτη, την έχω 280 κύπελα. Πάμε στο καλός παίκτης. Έχω το Super Star Stu. Έχω το Good River Stu. Και το Graffiti Stu. Τον έχω 11 power, δεν έχω το Hypercharge. Τον έχω 631 κύπελα, είναι καλός παίκτης. Εντάξει, να μας πω λίγο για πολύ αυτό μου αρέσει. Πάμε τώρα σε Piper που την είχα Max Tire, την κατέβασα λίγο. Έχω το True Silver Piper, εδώ πέρα έχω πολλά σχήματα. Έχω το Pink Piper, το True Silver Piper, το Mariposa Piper, το Casa Obake Piper, το Yukai Piper και το Tsukumogami Piper. Εδώ πέρα την έχω max level, δεν έχω το Hypercharge. Έχω όμως GR εδώ πέρα, Star Power, Gadget.
Την έχω 942 κύπελα, την είχα πάει 1000. Την είχα περάσει max tier, την είχα. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη. Πάμε. Εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ καλή παίκτρια. Καλή είναι σε βασικές γραμμές, αλλά υπάρχουν και καλύτεροι παίκτες. Εδώ πέρα έχω το Stone Spam και το Patrick Spam. Και την έχω 5 power, δεν έχω gadget εδώ πέρα. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη, 250 κύπελα. Δεν είναι πάρα πολύ καλή. Πάμε Frank. Καλός είναι ο Frank. Και έχω και ωραίες και έχει και ωραίες σκηνάκια Frank. Τώρα DJ Frank. Sprite Night Frank. Πάρα πολύ ωραίο, από τα καλύτερα. Parasol Frank, εντάξει, απλό σκηνάκι. Prehistoric Frank, ωραίο σκηνάκι. Μετά πάμε εδώ πέρα στα πολύ ωραία του Battle Pass. Mime Fitted Frank, Charcoal Frank και Papyrus Frank. Πιο πολύ μου αρέσει αυτό εδώ πέρα του Papyrus. Είναι πάρα πολύ ωραίο σκηνή. Πάμε τώρα στη Bibi. Αυτή είναι καλή. Έχω ένα gadget, έχω ένα Star Power, έχω 2 GRs και πάμε να δούμε τώρα την έχω 650 κύπελα. Είναι καλή παίκτρια, μου αρέσει πάρα πολύ εμένα. Πάμε να δούμε τα σκηνάκια που την έχω. Έχω το κανονικό taxi, το Zombie Bibi, το Bibi Land, ναι. Το Vicious Bibi, το Bubblegum Bibi, το Justix Smammer Bibi, το Injustice Smammer Bibi και το Virtus Smammer Bibi. Πιο πολύ μου αρέσει αυτό εδώ πέρα το Justix Smammer Bibi. Για 10 power, τα είπα αυτά. Πάμε σε επόμενο παίκτη τώρα. B, ναι, B. Εντάξει, δεν είναι πολύ καλή B. Έχω αυτό εδώ πέρα το σκηνάκι, το Ladybug B και το Golden Echo B. Και πολύ μου αρέσει αυτό εδώ πέρα το σκηνάκι. Δεν έχω κάτι gadget και τέτοια πράγματα, δεν έχω gadget. Γιατί δεν μπορώ να πάρω, μόνο μπορώ να πάρω gadget και GR. Έτσι και δεν έχω, 233 κύπελα. Εντάξει, δεν έχω παίξει πάρα πολύ μαζί της. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Νάνι. Καλός φλεξου Νάνι. Έχω το Retro Νάνι και το Bell Νάνι. Ωραία σκηνάκια το Bell. Ωραία σκηνάκια το Bell Νάνι. Και το Retro Νάνι είναι ωραίο, εντάξει. Έχω 5 power. Δεν έχω παίξει πάρα πολύ μαζί της, αλλά είναι καλή παίκτρια. Πόσο πήκα, 2 κύπελα. Πάμε σε επόμενο. Edgar. Τον έχω 1000. Edgar, τον έχω 1000 κύπελα. Έχω το κανονικό, το Quick Drag Edgar, το Black Edgar, εντάξει, απλό σε άλλα χρώματα είναι αυτό. Πάμε τώρα, έχουμε εδώ πέρα το Hypercharge, εντάξει, όλο το Hypercharge. Έχω τα 2 gadgets και τα 2 Star Power και τον έχω 11 Max Level. Πάμε τώρα, επόμενο. Από τους αγαπημένους μου και από τους καλύτερους παίκτες του παιχνιδιού. Έχω ένα skin, το Sliger Griff, αλλά δεν υπάρχουν και πάρα πολλά skin να πάρεις. Τώρα έχουν βγει κάποια ωραία σκηνάκια. Αυτό και αυτό. Εντάξει, ωραία είναι. Αλλά δεν υπάρχουν πολλά skins φυσικά από τους άλλους παίκτες που υπάρχουν 250 skins. Τον έχω 6 power. Είναι πολύ καλός παίκτης. 319 κύπελα, δεν τον έχω παίξει πάρα πολύ, αλλά είναι καλός παίκτης. Είναι από τους καλύτερους για μένα. Μετά πάμε σε Grom. Εντάξει. Καλός είναι αυτός. Bunny Grom. Αυτό το σκηνάκι έχω μόνο. Δεν έχω gadget που μπορώ να πάρω μόνο gadget, αλλά είναι κλειδωμένα. Δεν έχω 7 power. Και πάμε μετά στη... Και εντάξει. Έχω 46. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη. Bonnie. Εντάξει, καλή είναι και αυτή την παίκτρια. Έχω το Food Bonnie. Έχω το Food Bonnie. Την έχω 4 power. Δεν έχω gadget. Έχω το Hypercharge, αλλά δεν έχω 4 power. 203 κύπελα. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Αυτή, εντάξει, δεν έχω παίξει πολύ μαζί της. Δεν είναι και πάρα πολύ καλή παίκτρια. Jail. Καλός παίκτης. Καλός παίκτης ο Jail. Ένα σκηνάκι έχω τώρα πέρα το Quick Buster Jail.
Δεν έχω 5 power, δεν έχω gadget και τέτοια, gadget, hypercharge και τέτοια. Έχω αυτό το σκηνάκι, εντάξει, 230 κύπελα, καλός είναι ο παίκτης. Δεν έχω παίξει και εγώ και πάλι με αυτόν πάρα πολύ. Καλός είναι όμως. Πάμε τώρα Colette. Ωραία Colette καλή, πάλι δεν έχω παίξει πολύ μαζί της, αλλά είναι καλή παίκτη. Πάμε να δούμε σκηνάκι, εδώ πέρα δεν έχω σκηνάκι, δεν πειράζει. Δεν έχω αγοράσει gadget, έχω το hypercharge. Την έχω 7 power. Εντάξει, καλή παίκτρια, δεν έχω παίξει πολύ μαζί της, δεν έχω και σκηνάκια. Εντάξει. Καλή παίκτρια είναι όμως. Πάμε σε επόμενα παίκτρια. Εντάξει. Δεν μ' αρέσει πολύ η Billy. Έχω το Eevee Billy. Την έχω 1 power. 188 κύπελα. Εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ καλή η Billy. Αν κάποιος μπορεί να σου αρέσει, εμένα δεν μ' αρέσει σχετικά πολύ. Έχω παίξει λίγο, βλέπετε, είναι 200 κύπελα. Ο Ash μ' αρέσει, είναι ωραίος παίκτης. Εδώ πέρα έχω το Ash Boy και το Shinobi Ash. Και τα δύο σκηνάκια είναι πάρα πολύ ωραία. Τον έχω 9 power, δεν έχω gadget, star power και GR. Ούτε το hypercharge τον έχω. Δεν το έχω. Εντάξει, καλός παίκτης είναι. 260 κύπελα, εντάξει. 258. Πάμε σε επόμενο. Δεν έχω παίξει πολύ μαζί του, έχω παίξει όμως λίγο. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Τώρα πάμε Lola. Lola, εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ καλή. Έχω μόνο αυτό το σκηνάκι, την έχω 1 power. Gadget τέτοια hypercharge δεν έχουμε. 196 κύπελα. Εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ καλή. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Ο παίκτης τώρα είναι ο Sam. Sleepy time. Ούτε αυτός δεν μ' αρέσει πολύ. Καλός είναι. Σχετικές γραμμές. Έχω το Sam the Teddy και το Dark Clone Sam που είναι πάρα πολύ ωραίο σκηνάκι. Δεν έχω gadget, star power και GR. Τον έχω 9 power, ούτε το hypercharge δεν έχω. 233 κύπελα, εντάξει. Δεν έχω παίξει πάρα πολύ. Έχω παίξει όμως μαζί του λίγο. Εντάξει, 230 κύπελα, μια χαρά είναι. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη, Mandy. Πάρα πολύ καλή παίκτρια, πάρα πολύ καλή. Ειδικά η ulti της είναι πάρα πολύ καλή. Έχω το hypercharge, έχω και τα δύο gadget, έχω και τα δύο star power. Δεν έχω GR. Σχεδόν 500 κύπελα και έχω το Magma Mandy και το MC Mandy. Είναι πολύ εντάξει το Magma Mandy, είναι και ωραίο. 10 power. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Η Maisie. Πολύ καλή παίκτρια. Δεν έχω κάποιο σκηνάκι. Είναι πάρα πολύ καλή παίκτρια η Maisie. Έχω το hypercharge της. Δεν έχω gadget. Δεν έχω GR, Star Power gadget. Έχω μόνο το hypercharge. Εντάξει. 245 κύπελα, εντάξει. Μπορείτε να πείτε ότι είναι μια καλή παίκτρια. Δεν είναι κακή. Αλλά εντάξει. Δεν έχω παίξει πολύ μαζί της. Δεν έχω συμπαθήσει πάρα πολύ, αλλά είναι καλή παίκτρια. Πάμε σε επόμενο. Hank. Ο Hank είναι πάρα πολύ καλός. Αν έχεις κάποιον να παίκτη κοντά σου. Αν έχεις κάποιον να παίκτη κοντά σου και τρέχεις για να το προλάβεις, καλό είναι αυτό. Αν όμως ο άλλος ο παίκτης είναι μακριά σου, ο Hank σε αυτό δεν είναι καθόλου καλός. Αλλά σχετικά είναι καλός. Έχω αυτό εδώ πέρα το συνέχεια το Jam Master Hank. Έχω και το Shark Tank Hank. Ωραίο είναι αυτό, εντάξει, πιο πολύ μου αρέσει αυτό. Τον έχω 5 power. Εδώ πέρα δεν έχω το hypercharge, το GR, το star power, το gadget, τίποτα. Εντάξει, όμως είναι καλός παίκτης. Και καλός είναι. Πάμε σε επόμενο τώρα, Pear. Πολύ καλός παίκτης. Πάρα πολύ καλός παίκτης ο Pear. Αν είσαι κοντά και έχεις κάποιον τέτοιο, είναι από τους καλύτερους παίκτες, δεν υπάρχει. Vintage Pear λέγω εγώ και το Dark Rip Pear. Εντάξει, σκηνάρα το Dark Rip. Έχω εδώ πέρα το hypercharge του, δεν έχω κάτι άλλο. Πάμε, εντάξει, τον έχω 1 power. Δεν ξέρω γιατί δεν τον έχω ανεβάσει και όλο. Τον ανέβασα 2. Πάμε στο Larry και Lori. Εντάξει. Καλή είναι. 200 κύβλα τους έχω. Έχω το Larry and Larry controller. Εντάξει. 3 power. Δεν είναι πάρα πολύ καλή. Δεν τους έχω συμπαθήσει. Όμως είναι σε γενικές γραμμές καλή.
Πάμε σε επόμενο παίκτη τώρα. Άντζελο. Πολύ καλός παίκτης ο Άντζελο. Έχω το Tengu Άντζελο και το Elf Άντζελο. Έχω 11 power, δεν έχω εδώ πέρα το τέτοιο. Το Hypercharge το έχω, gadget όμως, GR, Star Power και ένα ακόμα GR έχω. Πάμε πάλι τώρα σε επόμενο παίκτη, Berry. Ναι, είναι πάρα πολύ καλός ο Berry. Σε γενικές γραμμές είναι πάρα πολύ καλός. Δεν έχω παίξει πάρα πολύ μαζί του, 210 τσίπελα. Τον έχω 4 power, εντάξει. Έχω το Hypercharge του, αλλά τον έχω 4 power, δεν μπορώ να το πάρω από το. Είναι καλός παίκτης σε γενικές γραμμές, αλλά υπάρχουν και καλύτερα έπικα από αυτόν. Shade, πάρα πολύ καλός παίκτης και τον έχω συμπαθήσει και πάρα πολύ το Shade. Παίζω πάρα πολύ με Shade. Τον έχω 708 κύπελα. Έχω το Cinema Shade και να δούμε και κάποιο άλλο συνάκι. Όχι, δεν έχω. Είναι έχω ένα gadget και ένα Star Power. Έχω και τα δύο gadget και έχω και τα δύο Star Powers. Πάμε τώρα σε επόμενο να δούμε. Επόμενο, 10 power, εντάξει. Πάμε επόμενος παίκτης. Δεν είναι πάρα πολύ καλός σαν παίκτης αυτός. Έχω το strike με επιμόνο. Εντάξει, ένα power τον έχω. Δεν τον έχω συμπαθήσει και πάρα πολύ σαν παίκτη. 190 κύπελα μόνο. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Τώρα Trunk. Καινούριος και καλός παίκτης. Ο Trunk. 271 κύπελα, σχεδόν 300 τον έχω σχεδόν. Έχω μόνο αυτό το skin, δεν το έχω αγοράσει γιατί είναι μόνο αυτό τώρα, δεν το αγοράζω. Τον έχω 10 power, δεν έχω το Hypercharge, δεν έχω τίποτα από αυτά. Τίποτα δεν έχω, ούτε gadget, ούτε GR, ούτε Star Power, ούτε το δεύτερο GR, ούτε το Hypercharge δεν έχω. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη, τώρα ξεκινάμε τα Mythic. Παιδιά δεν τους έχω όλους, εντάξει, έχω παίξει πολύ αλλά δεν τους έχω όλους τους παίκτες. Τώρα Mortis. Έχω πάρει το τέτοιο του Mortis, από εδώ πέρα τα σκηνάκια, είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά έχω πάρει μόνο αυτό, δεν έχω ωραία. Πρώτο σκηνάκι, Rockabilly Mortis, ωραίο σκηνή. Top Hat Mortis, Beach Style Mortis, Gala Mortis και εδώ πέρα το καλύτερο skin, το αγαπημένο μου, Hades Mortis. Άμα τώρα τον έχω 7 power, 324 κύπελα από τους αγαπημένους μου παίκτες, μ' αρέσει. Και έχω αυτό το gadget εδώ πέρα, αυτό δεν το έχω αγοράσει, έχω αυτό το gadget. Πάμε σε επόμενο παίκτη, Max Tire, την έχω τη Max. Έχω το Streetwear Max, το Leopard Max και το Angel Max. Την έχω 11 power, max level, το Hypercharge έχω gadget, έχω το ένα gadget αυτό εδώ πέρα, το Star Power και τα δύο Star Power έχω, αλλά παίζω με αυτό εδώ πέρα και έχω τα δύο GR αυτό εδώ πέρα. 990 κύπλα, δεν είχα πάει 1000, δεν είχα ανεβάσει εδώ πέρα, βλέπετε 1000. Πάμε εδώ πέρα να δούμε τώρα. Πάμε σε επόμενο παίκτη, ωραία. Mr. P. Εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Αν είσαι κοντά πιο πολύ, αν είσαι από μακριά. Το καλό του είναι ότι περνάει η σφαίρα του πάνω από τους τοίχους. Αυτό που πετάει η τσάντα του. Αυτό είναι το μόνο καλό. Έχω μόνο αυτό εδώ πέρα το Count Πιγκούλα. Δεν ξέρω τι όνομα είναι αυτό. Τον έχω ένα power, 110 τσίπελα. Εντάξει. Όχι και πάρα πολύ καλός παίκτης. Πάμε σε επόμενο. Byron. Πάρα πολύ ωραίος. Έχω το Beach Byron και το Byron the White. Και αυτό εδώ πέρα μου αρέσει πάρα πολύ. Το Overgold και αυτό είναι ωραίο. Αυτό το τέτοιο είναι πιο ωραίο όμως. Αυτό εδώ πέρα. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Πάμε. Α, όχι, τον έχω 11 power. Δεν έχω το Hypercharge, έχω gadget, Star Power και 2 GR. Ωραία, πάμε σε επόμενο παίκτη. Byron, πάρα πολύ καλός για μένα. Squeak, σπασμένος παίκτης είναι ο Squeak. Έχω το Moon Bunny Squeak και το Squeaky Note. Σπασμένος παίκτης όμως, από τους αγαπημένους μου. 284 κύπελα, 7 power, πάρα πολύ καλός. Έχω και ένα gadget εδώ πέρα, από τα δύο που έχει. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Λου, πάρα πολύ καλός, είναι ωραίος παίκτης. Δεν έχω σκηνέξει στο Λου.
Εγώ είμαι στο Hypercharge, τον έχω για max level 11 power. 136 κύπελα. Εντάξει. Όχι και από τους αγαπημένους μου, αλλά είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Πάμε στο Ruffs. Έχω ένα power. Εντάξει. Καλός είναι. Όχι πάρα πολύ καλός. Καλός όμως είναι σαν παίκτης. Έχω αυτό εδώ πέρα το Marshall Ruffs και την Ruffs από σκηνάκια. 218 κύπελα. Μια χαρά. Πολύ καλός παίκτης είναι αυτός. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Και ένα power, εντάξει, δεν έχω κάνει τέτοιο τώρα. Μέσα στο πιο αγαπημένο, όχι αγαπημένους μου, από τους αγαπημένους μου παίκτες, από τους αγαπημένους μου. Έχω αυτό εδώ πέρα το Kaiju Bass. Έχω το Fenris Bass. Το Elder Fenrir Bass. Και το More Fenrir Bass. Εντάξει, είναι και σκηνάκι, τώρα δεν μ' αρέσει. Μόνο αυτό. Όχι, δεν είναι ωραία τα σκηνάκια, μόνο αυτά είναι πέρα. Τον έχω 348 κύπελα, έχω παίξει μαζί του. 7 power τον έχω, έχω το ένα gadgetάκι του και έχω και το Hypercharge. Πάμε σε επόμενο παίκτη, τώρα Fun. Εντάξει. Από κοντά είναι σπασμένος, πάρα πολύ από κοντά. Δεν έχω παίξει πολύ μαζί του, 93 μόνο κύπελα. Είναι από τους πιο κατεβασμένους μου γνωστός. 6 power, εντάξει, δεν έχω κάτι τέτοια. Από σκηνάκι δεν έχω κάτι που βλέπετε εδώ πέρα. 8 win strike όμως τον έχω καλά win strike. Πάμε σε επόμενο παίκτη, Buster. Buster, πάρα πολύ καλός παίκτης. Δεν έχω κάποιο σκηνάκι. Προσπαθώ να μαζέψω και να πάρω αυτό εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραίο σκηνή είναι. Equilibrium. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Ένα power τον έχω, δεν τον έχω ανεβάσει. Δεν αλήθεια. Και δεν παίζω μαζί του. Γιατί δεν μου αρέσει αυτό ο χαρακτήρας που έχει, είναι έτσι. Θέλω να πάρω έτσι ένα σκηνάκι και μετά θα το παίξω, να το πάω Max Tire. Αλλά δεν μπορώ έτσι να το βλέπω γι' αυτό. Γι' αυτό δεν παίζω μαζί του Buster. Έχουμε λίγα ακόμα και μετά πάμε στα Legendaries που είναι πολύ καλά. Πάμε Melody, από τις αγαπημένους μου, πάρα πολύ ωραία. Έχω το Shift Melody και το Happy Melody. Και τα δύο είναι ωραία σκηνάκια. Πιο πολύ παίζω με αυτό εδώ πέρα, το Harpy Melody. Εντάξει, ένα gadget έχω. 7 power, μια χαρά είναι. Πολύ καλή παίκτρια, 225 κύπελα. Και με αυτήν δεν έχω πάρει πάρα πολύ. Αλλά είναι ωραία παίκτρια, είναι ωραία, μ' αρέσει. Πάμε μετά Lily. Εδώ πέρα έχω το Strawberry Lily. Εντάξει, καλό. Μετά το Angel Lily που είναι το από τα καλύτερα skin του παιχνιδιού, δεν ξέρω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω εδώ πέρα ένα Star Power και έχω ένα Star Power και τα δύο gadget. Εγώ συνήθως παίζω με αυτό εδώ πέρα το gadget. Έχω 10 Power, δεν έχω το Hypercharge. Πάμε σε επόμενο παίκτη, 676 κύπελα. Αν αυτήν έχω παίξει πολύ, μου αρέσει η Lily. Είναι ωραία παίκτρα. Πολύ κοντινή, αλλά κόβει πολύ. Juju, εντάξει, εδώ πέρα έχω μόνο το Queen Juju αυτό εδώ πέρα. Το έτυχα προχτές ένα άλλο σορτάκι. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω δεν έχω gadget. Έχω 7 power, 226 κύπελα. Και έχω αυτό εδώ πέρα το Queen Juju. Εντάξει, καλή παίκτρια, δεν είναι κάποιος αγαπημένος μου. Δεν έχω συμπαθήσει πάρα πολύ, δεν έχω παίξει πολύ μαζί της. 226 κύπελα την έχω, εντάξει. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Πολύ καλός παίκτης. Πάρα πολύ καλός παίκτης. Έχω το το κανονικό και το Oli G. Και από εδώ θέλω να πάρω αυτό εδώ πέρα. Το skin είναι από τα μόνα και το πιο ωραίο του. Τον έχω 10 power. Τον πήγα και max level τώρα. Μου έχω μόνο όμως αυτό το gadget, δεν έχω κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε σε επόμενο παίκτη. Δεν έδειξα πόσο, τον έχω 250 κύπελα. Πάμε σε Lumi. Ωραία παίκτη, εντάξει. Όχι πάρα πολύ ωραία, δεν έχω σκηνάκι εδώ πέρα. Εντάξει, δεν είναι και πάρα πολύ ωραία τα σκηνή της. Λίγο αυτό μου ανέπαιρνα. Αυτό είναι εντάξει, συνηθισμένο σκηνάκι. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ ωραία. X-Power 236 κύπελα. Ωραία είναι.
έχω παίξει μαζί της λίγο, όχι πάρα πολύ. Εντάξει, δεν τη συμπαθώ και πάρα πολύ. Πάμε σε επόμενο παίκτη. Ziggy. Με αυτό να σου πω την αλήθεια, δεν έχω παίξει καθόλου. Έχω παίξει λίγο, τον έχω δοκιμάσει. Είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Πάρα πολύ καλός παίκτης. Η ulti του ειδικά είναι πάρα πολύ ωραία. Τον έχω ένα power, δεν έχω παίξει γιατί τον έχω πάρει σήμερα. Σήμερα εγώ έπαιζα λίγο Brawl Stars, πήγα να παίξω να δω. Τον έτυχα Ziggy από τέτοιο. Το ξεκλείδωσα για την ακρίβεια. Βρήκα το crates και το ξεκλείδωσα. Εντάξει, είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Αν τον έχω δοκιμάσει, είναι πάρα πολύ καλός. Μήνα. Έχω εδώ πέρα Astrograph Μήνα. Το κάνει πει Μήνα. Ο Graph Μήνα. Και το Beach Chaser Μήνα. Μ' αρέσει πολύ το Graph Μήνα. Είναι έτσι ωραίος. Εντάξει, 102 κύπελα. Καλή είναι κι αυτή. Όχι τόσο καλή όσο ο Ziggy, αλλά καλή είναι κι αυτή. Έχω εδώ πέρα ένα Flipper του Gadget. Την έχω αυτά power, εντάξει. Δεν τη συμπαθώ πάρα πολύ, καλή είναι. Δεν έχω παίξει πάρα πολύ μαζί της, 100 κύπελα. Πάμε στα Legendary τώρα που έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Legendary. Ο πρώτος είναι ο Spike, στον οποίο έχω αυτό το σκηνάκι μόνο, το Mask Spike. Εντάξει, είναι καλός παίκτης. Είναι πάρα πολύ καλός παίκτης. Εντάξει, τώρα έχει και πάρα πολύ ωραία σκηνάκια. Όπως αυτό εδώ πέρα το Pop Spike. Είναι μη σου σας πω και από τα αγαπημένα μου skin στο Brawl Stars. Τώρα, εντάξει, 173 κύπελα. Δεν τον έχω παίξει πάρα πολύ, δεν τον έχω συμπαθήσει πάρα πολύ. Καλός παίκτης είναι, εντάξει. Σε άλλους αρέσει πάρα πολύ, είναι αγαπημένος παίκτης ας πούμε. Για μένα, να σας πω την αλήθεια, ο αγαπημένος μου παίκτης είναι ο Kenji εδώ κάτω, που στο τέλος θα σας δείξω ποιο skin έχω στο Kenji. Γιατί έχω ένα πάρα πολύ ωραίο skin. Έχω δύο skins στο Kenji χωρίς καν να τον έχω το Kenji όμως. Εντάξει. Crow. X-Power. Πάμε μετά Crow. Εδώ πέρα. Από τους αγαπημένους μου 770 κύπελα. Έχω το White Crow, το Captain Crow, το Doctor Crow, το Old Hunter Crow και το Death Door Crow. Αυτό εδώ πέρα είναι το αγαπημένο μου. Εντάξει, αυτά τα τρία είναι τα καλύτερα. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το Mecha Crow, είναι φανταστικό skin. Και αυτό εδώ πέρα είναι φανταστικό skin, αλλά πιο πολύ μου αρέσει το Mecha Crow. Αλλά και αυτά εδώ πέρα από αυτά που έχω τώρα, τα τρία είναι τα καλύτερα. Πάμε, τον έχω 770 κύπελα, 11 power, έχω το Hyper Charge, τα έχω όλα εδώ πέρα. Εντάξει, πάμε 770 κύπελα, πάμε σε επόμενο παίκτη. Επόμενος παίκτης είναι ο Leon. Εντάξει, έχω αυτό εδώ πέρα το Trick or Treat Leon και το Leon the Stray. Δεν είναι πολύ καλά. Δεν είναι πολύ καλός ο Leon, δεν μ' αρέσει. Έχω παίξει λίγο μαζί του, 161, 8 power τον έχω. Εντάξει, σχετικά είναι καλός, αλλά σε κάποιες πίστες είναι χάλια. Δηλαδή δεν μπορείς να παίξεις με αυτόν σε κάποιες πίστες συγκεκριμένες. Πάμε σε επόμενο σκηνάκι. Πάμε σε επόμενο παίκτη, η οποία είναι, επόμενος παίκτης είναι η Sandy. Δεν μ' αρέσει πάρα πολύ η Sandy. Την έχω παίξει λίγο, 111 κύπελα, την έχω 8 power, ανεβάσει λίγο το power και έχω το Sugar Rush. Εντάξει, από το skin αυτό είναι το Sugar Rush, είναι πολύ ωραίο. Το πιο ωραίο skin φυσικά είναι αυτό, φανταστικό skin, Hypno Sandy. Πάμε, εντάξει, 111 κύπελα, 8 Wind Strike, την έχω ωραία, πολλά Wind Strike. Πάμε σε επόμενο παίκτη, Amber. Από τους καλύτερους παίκτες του Brawl Stars και από τους αγαπημένους μου είναι η Amber. Έχω και το αγαπημένο μου skin αυτό εδώ πέρα στην Amber, είναι το καλύτερο για μένα. Έχω το, από skin έχω το Amber de la Vega, έχω το Find This Amber και το Night Amber. Το Night Amber μου αρέσει πιο πολύ. Εντάξει, έχει ωραία skin όπως αυτό εδώ πέρα που είναι τέλειο, πάρα πολύ ωραίο εδώ φρέσκο είναι Amber. Εντάξει, καλό είναι, καλό είναι αυτό το skin που έχω, εντάξει τώρα. Την έχω 707 κύπελα, έχω αυτό εδώ πέρα το gadget
Έχω αυτό εδώ πέρα το GR και αυτό εδώ πέρα το Star. Και έχω και τα 2 Star Power, αλλά παίζω με αυτό γιατί είναι πιο ωραίο. Έχω 11 Power, δεν έχω το Hypercharge της, δεν πειράζει. Πάμε σε επόμενο παίκτη, Cordelius. Καλά, και αυτός είναι πάρα πολύ ωραίος παίκτης. Πάμε να δούμε λίγο τα skin του τώρα. Poison Cup Cordelius, Rider Cordelius και ο Dean Cordelius. Θα ήθελα να έχω και αυτό εδώ πέρα το Paper Cordelius, αν με έβολε μέσα στο shop, εντάξει. Θα ήθελα να το έχω πολύ, είναι ωραίο skin, αλλά εντάξει. Δεν έχω τα gems για να το πάρω. Θα τα φτάσω που θα τα πάρω, εντάξει όμως. Τον έχω 628 κύπελα, δεν έχω κάτι από εδώ πέρα. Τον έχω 11 Power Max Level, αλλά δεν έχω ούτε Gadget, ούτε Star Power, ούτε GR, ούτε Hypercharge. Πολύ ωραίος παίκτης. Να σας πω την αλήθεια, από αυτά τα skin εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ωραίο και το Raider. Αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Αυτό πέρα εγώ θα... με αυτό παίζω. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη, Draco, εντάξει. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχω τον Dark Knight Draco. Καλά, εντάξει, αυτό είναι το καλύτερο skin. Δεν υπάρχει Dread Knight Draco. Είναι τέλειο skin, αλλά είναι πάρα πολύ gems. Έχω τώρα πέρα τον Gadget, το Uppercut. Δεν έχω άλλα. Τον έχω 8 Power, 308 κύπελα. Καλός είναι. Εντάξει. Αλλά όχι από τους καλύτερους. Πάμε τώρα σε επόμενο παίκτη. Kaze. Kaze, εντάξει. Έχω το Fruity Kaze. Είναι πάρα πολύ καλή παίκτρια, γιατί είναι και Ultra Legendary. Είναι πάρα πολύ καλή παίκτρια. Δεν είναι σαν το Kenji, που για μένα ο Kenji είναι ο καλύτερος παίκτης. Δεν υπάρχει καλύτερος παίκτης για μένα από το Kenji. Την έχω 11 Power, 620 κύπελα. Εντάξει, και έχω το Fruity Kaze γιατί δεν υπάρχει άλλος και είναι μόνο αυτό μετά που δεν μ' αρέσει. Γενικά δεν μ' αρέσουν τα True Silver. Μ' αρέσουν τα True Gold, αλλά δεν μ' αρέσουν τα True Silver. Και είναι και ακριβά. Even a storm can be elegant. Πάμε τώρα σε... εντάξει, δεν έχω άλλους παίκτες. Αυτοί ήταν οι παίκτες που έχω. Αλλά επειδή εδώ πέρα σε αυτό που έχω τον αγαπημένο μου παίκτη, το Kenji, δεν τον έχω, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίος. Έχω κάποια πάρα πολύ ωραία σκηνάκια. Πρώτο το Captured Kenji. Ωραίο σκηνάκι, πάρα πολύ ωραίο, αλλά δεν είναι σαν το άλλο που έχω. Αυτό είναι το καλύτερο skin του Kenji. Για μένα είναι το καλύτερο skin όλου του παιχνιδιού, όλου. Είναι σαν τον Oni Kenji, αλλά είναι πιο ωραίο από τον Oni Kenji. Είναι πιο ωραίο, Manga Kenji, είναι πάρα πολύ ωραίο skin. Τώρα θα σας δείξω και αυτά εδώ πέρα και μετά. Λοιπόν, έχω 25.702 κύπελα. 3.000 αυτή τη στιγμή έχω 3.516 blinks, 19.242 coins και 27 gems. Αυτό ήταν το βίντεο για σας. Μετά έχω και εδώ πέρα είμαι silver στο rank, δεν πάρω πολύ rank. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Εδώ πέρα αυτό ήταν όλο μου το account. Δεν έχω κάτι άλλο να σας δείξω. Θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.